Τι κάνετε? Εμείς είμαστε πολύ καλά εδώ. Ναι, εδώ έχουμε μαζευτεί μια μεγάλη παρέα, μισό λεπτό, από τα παλιά, έτσι. Παρομοίως και εμείς που ανταμώσαμε για δεύτερη φορά με τους παιδικούς φίλους της γυναίκας μου, της Μαρίας, με τα παπασταμάκια. Εγώ ιδιαίτερα είμαι πάρα πολύ χαρούμενος που βρέθηκα με γνωστούς που τους θεωρώ σαν οικογένεια. Με τα παπασταμάκια. Εδώ πάλι διαφορετικά.